Ο πρώτος μίνι καύσωνας του φετινού καλοκαιριού είναι πρώτο πυλών, αφού από το Σαββατοκύριακο με την είσοδο του καλοκαιριού ο υδράργυρος ανεβαίνει και θα αγγίξει τους 36 με 37 βαθμούς Κελσίου, με την ανωδική τρεχιά της θερμοκρασίας να συνεχίζεται και στην αρχή της επόμενης εβδομάδας. Αυτό σημαίνει ότι οι παντρινοί θα ξεγηθούν στις παραλίες που σε γενικές γραμμές είναι έτοιμες να τους υποδεχτούν. Οι παραλίες της Πάτρας από την Πλάς μέχρι και το Ρίο είναι έτοιμες να υποδεχθούν από αύριο τους λεόμενους. Ωστόσο, στην περιοχή του Ρίου το πρόβλημα εστιάζεται στα δωμάτια για να αλλάζουν οι λουόμενοι, τα οποία είναι γεμάτα χόρτα και με έντονη δυσοσμία. Η παραλιακή εκτογραμμή της Πάτρας ξεκινά από την Πλάζ, περνά στον Καστελόκαμπο, στο Ρίο και συνεχίζει μέχρι το τέλος των ορίων της Αχαΐας, και από εκεί που διαπιστώνεται ίσως το μοναδικό πρόβλημα είναι οι καμπίνες των αποδυτηρίων στο Ρίο. Στα υπόλοιπα σημεία οι λουόμενοι δηλώνουν ικανοποιημένοι. Έτοιμοι. Λίγο εκεί στα δοκιμαστήρια θέλουν περιποίηση. Εντάξει, παντού χρειάζονται βελτιώσεις, καλό είναι να γίνονται και καλό είναι να εντοπίσετε εσείς όποιες ελλείψεις υπάρχουν. Τα καλοκαιρινά καταστήματα έχουν ήδη ανοίξει για να εξυπηρετήσουν από αύριο τους πατρινούς. Οι ξαπλώστρες έχουν τοποθετηθεί εντός των αυστηρών ορίων που έχουν τεθεί, με τους ιδιοκτήτες να τρέμουν στη σκέψη των προστήμων που ξεκινούν από 2.000 ευρώ και φτάνουν τα 65.000 ευρώ, μαζί με αφαίρεση της καλοκαιρινής άδειας επιχείρησης για μία πενταετία. Ντουζιέρες και πύργοι ναυαγοσωστών είναι πανέτοιμοι και τοποθετημένοι, αφού από αύριο Σάββατο οι ναυαγοσώστες αναλαμβάνουν την προστασία του ολουωμένου της Πάτρας από τις 10 το πρωί μέχρι τις 6 το απόγευμα. Ενώ οι ακτές έχουν καθαριστεί και τα παγκάκια επίσης. Υπουργείο Οικονομικών πάντως και Εκτιματική Υπηρεσία γνωστοποιούν ότι με ελέγχους καθ' όλη την καλοκαιρινή περίοδο θα εξετάζουν αν τηρούνται οι νόμοι.